Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα γρήγορο φαγητό. Όταν δεν έχω χρόνο και περιμένω κόσμο, κάνω αυτό το φαγητό. Μακαρονάδα, αλλά κρέμ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Πάμε. Εδώ έχω 2 λίτρα νερό, το αφήνουμε να έρθει σε σημείο βρασμού. Θα βάλουμε και 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. Σε ένα τηγάνι θα βάλω ελαιόλαδο. Θα βάλω 300 γραμμάρια μπέικον κομμένο σε λωρίδες. Περιμένουμε να έρθει βρασμός. Ανάβουμε τη φωτιά μας και εδώ. Θέλουμε να σοταριστεί καλά το μπέικον για να βγάλει τα αρώματά του. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, είναι η συνταγή του μισάωρου και μπορεί να φάει άνετα μια οικογένεια, έτσι. Λοιπόν, το αφήνουμε να σοταριστεί καλά. Το νερό μας άρχισε να βράζει, οπότε θα βάλουμε τα μακαρόνια. Γύρω στα 7 λεπτά τα μακαρόνια ή από πίσω αναγράφει χρόνο ψησίματος στη συσκευασία, οπότε πηγαίνετε βάση της συσκευασίας. Λοιπόν, εφόσον έχει σοταριστεί καλά το μπέικον, το βάλουμε μανιτάρια. Μπορείτε να βάλετε φρέσκα, μπορείτε να βάλετε κονσέρβα. Μία σκελίδα σκόρδο. Λίγο αλάτι γιατί το μπέικον είναι ήδη αλμυρό. Πιπέρι. Και εφόσον έχουν σοταριστεί θα βάλουμε μισό κιλό κρέμα γάλακτος. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Θα πάρουμε λίγο ζουμί από τα μακαρόνια. Δύο-τρεις κουτάλες, όχι παραπάνω. Θα ανακατέψουμε καλά. Και θα το αφήσουμε τώρα να βράσει μέχρι να πιει την υγρασία που βάλαμε
και να μαλακώσουν τα μανιτάρια και το μπέικον. Τα μακαρόνια μας είναι έτοιμα, τα σουρώσαμε. Θα βάλουμε τώρα λίγο βούτυρο, γύρω στα 70 γραμμάρια. Ρίχνουμε τα μακαρόνια. Σκεπάζουμε. Εδώ έχω 400 γραμμάρια τυριά τριμμένα, όμως θα αφήσουμε να πιει κι άλλο την υγρασία τη σάλτσα μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε η σάλτσα μας έχει πήξει αρκετά, χαμηλώνουμε πάρα πολύ τη φωτιά και θα βάλουμε μία χούφτα κάλι παρμεζάν. Θα ανακατέψουμε λίγο και θα σβήσουμε τη φωτιά τόσο να λιώσουν τα τυριά. Κοιτάξτε τι ωραία σάλτσα έχει γίνει. Ωραία. Λοιπόν, βάζουμε λίγο μαϊντανό. Λοιπόν, η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Θα πάρουμε τα μακαρόνια μας, θα τα αδειάσουμε στην πιατέλα. Πάμε τώρα να στήσουμε. Θα βάλουμε μπόλικο τυράκι. Ανακατεύουμε λιγάκι. Προφανώς να σας πω ότι η μυρωδιά του δεν υπάρχει. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Λίγο μαϊντανό. Και τι άλλο να θέλει ο άνθρωπος. Λοιπόν, θα καθαρίσω εγώ εδώ λίγο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.